Να σε μασουλήσουν θέλουν, αγαθούλα. Όχι και να με μασουλήσουν. Και πρόσεξε τα λόγια σου γιατί δεν είμαι καθόλου αγαθούλα. Τι είναι αυτό πιο? Μία σοκολάτα. Μία σοκολάτα. Με γεύση μπανάνα. Με γεύση μπανάνα. Το έγραψα. Τι είναι αυτό? Η μπανάνα. Κάνα δεν σου είπα γράφει. Το ζωγράφησε το ίδιο. Εκπαιδευτικά για ένα μόνο πράγμα. Πώς να γοητεύσω το κοινό μου. Όποιο κομμάτι της Πώς να φαινόμαστε γλυκέ, φρέσκοι, λαχταριστές. Τίποτα δεν έχει το πόδι σου. Γι' αυτό μπορώ να δίνουμε ένα μεγαλύτερο παπούτσι. Τα λάθος. Τι κάνετε εδώ πέρα? Δουλεύετε ή δεν δουλεύετε? Θα κάνω αυτά λίγο σαματά. Θα τρέξω φύλακα σαν φέρει βοήθεια. Θα αφήσει την πόρτα ανοιχτή και τσουπ! Την κοπανιά μου. Και πού? Για το βουνό! Το βουνό, τι είναι αυτό? Είναι το ωραιότερο μέρος του κόσμου. Έχει ψηλά δέντρα, χορταράκι. Θέα στον κάμπο. Στάσου τότε. Θα έρθω κι εγώ. Θα μετρήσετε? Μάλιστα. Πόσα είναι? 265 κουτάκια, που σημαίνει ένας χρόνος, 12 μήνες, 52 εβδομάδες, 4.870 μέρες, 5.622.780 δευτερόλεπτα και 5 κάτω από το δευτερόλεπτο. Εδώ είναι το βουνό. Καλή τι ωραίο που είναι. Όχι εδώ. Εδώ! Αυτό το μέρος πάντως είναι απαράδεκτο. Αυτό το μέρος πάντως είναι απαράδεκτο. Μα γιατί τι έχει? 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 Τίποτα δεν έχει. Χώμα, πέτρες, σκουπιδιά. Σκουπιδιά. Και πάλι όμως δεν είναι ονειρεμένα. Δεν είναι καν όμορφα. Τότε θα ξαναβάλετε πίσω. Το σκοπό έκανα. Θα μετατρέψω αυτό το... Πώς το λες εσύ? Αχόρι. Αχούρι. Όχι και αχούρι. Σε χώρα των ονείρων. Και μόλις θα το κάνεις αυτό. Αυτή είναι η δουλειά μου. Είμαι... Αριστούχος απόφυτος των... Πλαστικών τεχνών. Μάλλον έχεις πολλά χρόνια που αποφύτησες, Πατάκια σου, εδώ όπως το σκέφτεται και εσύ βγάλεις πατάκια. Αλλά ευτυχώς και εσάς έχετε εμένα τον έργα μοναδικό, τον ατρόμητο, τον παθητό, τον έργα... Πιτ πιτ. Είμαι σίγουρος ότι άκουσα κάποιον να μιλάει. Ή μήπως ήτανε το ποντίκι? Το μανιτάρι ήταν. Τι κάνεις εσύ μόνος σου εδώ στην ερημιά? Ψάχνω τη χώρα των ονείρων. Ο προδότης είναι... Αυτός! Ήταν έρημος παλιά, φτιάξαμε